όπως βλέπετε εδώ πέρα. Δεν έχω το κατέ μου. Έχω ένα TDM-άκι όμως. Το location σήμερα είναι λίγο μακρινό. Δεν είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε έρθει στη Χαλκίδα. Τώρα είμαστε ας πούμε στην Εύβοια, με λίγα λόγια. Και πηγαίνουμε προς τον Άι Γιάννη το Ρώσο. Οι φίλοι που είναι από Αθήνα σίγουρα θα ξέρουν. Πηγαίνουν εκδρομές, φούρνιχανες και τα λοιπά, εξτροφές τέτοια. Είμαι εδώ με δύο φίλους μπροστά και ένα παλικάρι πίσω, το Γιάννη. Το TDM είναι του Γιάννη, που αυτή τη στιγμή είναι πίσω μου, δεν το βλέπετε βέβαια. Είναι Κυριακή πρωί και έχουμε ξεκινήσει τώρα να πάμε πάνω στον Άι Γιάννη το Ρώσο. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα το TDM δεν έχει και πολύ λάστιχο, οπότε χαλαρά μας βλέπω. Δυστυχώς δεν κατέβηκα με το κατεμάκι μου ακόμα, δηλαδή δεν το έχω βγάλει να το πάω κανένα ταξιδάκι. Ήτανε και χειμώνας και τα λοιπά, η αλήθεια είναι πως λίγο ρούχλιασα. Συμβαίνουν και αυτά. Τώρα έχω πολύ καλύτερη διάθεση ρε παιδί μου, δηλαδή έχουν στρώσει λίγο τα πράγματα. Οπότε είπα να κάνουμε εδώ πέρα ένα βιντεάκι, γιατί εντάξει, είναι και μέρη τώρα που δεν έρχεσαι και κάθε μέρα. Δηλαδή εγώ που μένω μακριά, ας πούμε, Θεσσαλονίκη. Τα παιδιά εδώ πέρα έχουν ένα κατέμελ στη Forex 40 και το άλλο το παιδί μπροστά έχει ένα RO6. Ο Στέλιος είναι λίγο κάκορας εδώ πέρα, μην το βλέπετε έτσι. Κανονικά είχε ένα 990 κι αυτός. Όμορφα. Πού πάει αυτό, Χριστέ μου, εδώ πάνω? Να μας εξηγήσει λίγο κάποιος. Άρε να μην έχω το 990 τώρα να μπαίνω στις στροφές εδώ πέρα. Αλλάξαμε και λαστιχάκια στο 990 που λέτε. Τι ζω. Τα Diablo, τα Super Corsa, τα V2 SP Spirelli. Γενικά καλά λαστιχάκι μου φάνηκε, αλλά θέλει να ζεσταθεί. Δηλαδή επειδή στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε δρόμους να ζεσταθεί το λάστιχο, στην αρχή ζορίζεται λίγο, δεν πατάει πουθενά. Αλλά άμα ζεσταθεί πιάνει πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια είναι. Σήμερα είναι Κυριακή και την Τρίτη μπαίνει το κατέμ για σέρβις. Το σέρβις είναι μεγάλο ρε παιδί μου, ξέρεις, που πρέπει να ρυθμίσεις και τις βαλβιδούλες και όλα αυτά. Και αυτά είναι μάνι, δεν είναι αστεία. Στο κατέμ. Εδώ το LC4 πώς το βλέπετε? Καλό. Θέλω να μας γράψετε τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για τα LC4. Και τώρα που ανοίγει ο καιρός θα κάνουμε και κάνα ταξιδάκι. Φέτος ενδέχεται να κάνουμε έτσι λίγο Εύβοια tour εδώ πέρα. Θέλω να μου πείτε τα πιο ωραία μέρη που έχετε πάει κάτω στην Εύβοια. Μου έχουν πει ότι ο Λιμιώνας είναι πάρα πολύ ωραίος για κάμπινγκ. Θα το ελέγξουμε φέτος αυτό. Έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο, αλήθεια. Εδώ τα λάνια. Ωραίο είναι και το TDM-άκι. Γνώμη για TDM, πώς σας φαίνεται το TDM γενικά? Εμένα μου αρέσει το TDM. Είναι έτσι λίγο μια ήρεμη δύναμη ρε παιδί μου. Μπορείς να πάρεις και ταξιδάκι, να κάνεις πράγματα. Τα γουστάρω, δεν με χαλάνε. Πολύ μου αρέσει αυτό το μέρη που έχουν έτσι φύση. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα, σε ένα παράλληλο σύμπαν. Άι, το άλλο στο σήκωσε και καντήλι. Σε ένα παράλληλο σύμπαν, παιδιά, εδώ μου θυμίζει λίγο Χαλκιδική. Δεν ξέρω. Μου φέρνει λίγο. Αχ, τι ωραία γεφυρούλα αυτή. Ναι, μου φέρνει αρκετά βασικά Χαλκιδική τώρα που το σκέφτομαι. Έτσι λίγο δεύτερο πόδι. Θα μπορούσε. Εν τω μεταξύ ξύπνησα το πρωί και λέω τώρα θα κάνω βίντεο και τι θα τους πω για τον Άι Γιάννη. Ήθελα να διαβάσω λίγα πράγματα να σας πω και για τον Άι Γιάννη το Ρώσο ρε παιδιά, αλλά αλήθεια δεν πήγα καθόλου να το δω. Ξέρω μόνο ότι εκεί πάνω στο μοναστήρι τέλος πάντων που έχει εκεί στη Μονή ότι είναι, γιατί δεν έχω πάει και ποτέ. Είναι το σώμα του εκεί πέρα, το έχουν διατηρήσει. Έχει κάνει πάρα πολλά θαύματα για όσους πιστεύετε τώρα, εντάξει. Και έχει πάρα πολλούς που πηγαίνουν για να τον προσκυνήσουν. Πάρα πολλούς όμως που πηγαίνουν και κάνουν τάματα στον Άι Γιάννη. A few moments later. Όταν έχεις κατέμ στη βόλτα, ξεκινάνε τα προβλήματα. Τι θα θες τα φρένα ρε μαλάκα Στέλιο, εσύ το πας χωρίς φρένο το μηχανάκι αφού. Λογικά καλά είσαι. Τώρα δεν έχεις καθόλου φρένο. Μπράβο Φέδων. Κάτσε να σας δείξω και το TDM-άκι εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι το RO6. Να το TDM-άκι. Πώς το βλέπετε? Όμορφο.
είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας. Εννοείται ότι επειδή ήρθα για τριήμερο δεν έχω πάρει όλα μου τα σύνεργα, δηλαδή γάντια, μπουφάν, τέτοια, έτσι. Εσείς που τα έχετε να τα φοράτε. Αν ήμουν Θεσσαλονίκη, εννοείται πως θα τα φορούσα όλα, απλά δεν τα έχω πάρει μαζί μου. Έχω πάρει μόνο το κράνος όμως, γιατί ήξερα ότι θα έχουμε εδώ πέρα το TDM. Εδώ, σαλάνια εδώ. Πώς σας φαίνονται οι πινακίδες, πάρα πολύ ωραίες. Πού να κυκλοφορήσουμε εμείς έτσι εκεί στη Θεσσαλονίκη, θα μας τα πάρουν όλα. Θέλω μετά να ανοίξω το χάρτη, να δω πού ακριβώς βρίσκομαι στην Εύβοια, δηλαδή δεν ξέρω προς τα ποια κατεύθυνση έχουμε πάει. Εδώ τώρα 6. Φτάσαμε! Καλά, εγώ δεν ξέρω προς τα που στρίβουμε, που πάμε. Τι? Όπως σας στρίψει εδώ, πρόσκληση, περνάει πολύ ο δρόμος. Μην πλαγιάσεις καθόλου. Α, μάλιστα. Και πού είναι η εκκλησία? Από κόσμος εδώ, χαμός γίνεται. Πω παιδιά, έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ πέρα. Αυτό είναι. Στέλιο, σταματήσουμε. Φτάσαμε, εδώ πέρα είναι η μονή του Αγίου Ιωάννη του Ρώσου. Και φτάσαμε. Σε λίγο θα σας δείξουμε και το μέσα, αν μπορέσουμε. Έλα από εδώ να παρκάρει. Τώρα θα παρκαρίσει και αυτός. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ πέρα, στην εκκλησία. Μεγάλη είναι. Μέσα δεν βγάλαμε βίντεο γιατί απαγορευότανε. Πήγαμε, προσκυνήσαμε όμως. Ο Στέλιος μας έχει ζαλίσει, θέλει να πάει να φάει σουβλάκια. Και τώρα θα πάμε να κάτσουμε κάπου για ένα καφέ. Πάρει τα σουβλάκια ο άλλος και το πάει Θέλετε πατάκι. Καλησπέρα, θέλετε πατάκι κύριε? Ναι, γεια σας, ένα σουβλάκι θα ήθελα, μπορώ να έχω? Εγώ τα πήρα. Ανέβα, πάμε κάτω ρε. Στην άλλη καφετέρια με τις μηχανές. Αυτά που θα τα βάλω ρε μαλάκα. Έλα, πάμε. Θα προλάβουμε να γυρίσουμε. Ωραία, το τσακμάκι πήρε με τη μία. Γιατί τι στο χαλάς? Επιτέλους. Η ώρα είναι 1:30. Δεν κρατιέται εδώ. Τράβατα αυτό. Όλα είναι αλώσιμα. Τι είσαι εσύ? Πώς σε λένε σένα? Ούτε ένα συστά. Πώς σε λένε σένα? Φοβάμαι λίγο το λαιμό. Κάτσε πάνω να ζητήσω. Άστο ρε, θα ξανάρθει. One hour later. Είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε. Ήπιαμε εδώ πέρα το καφεδάκι μας. Εγώ τώρα θα ανεβώ Δικάβαλο. Γιατί είπαμε, ο ένας πάει, ο άλλος το γυρνάει. Αυτό είναι το δίκαιο, όταν είσαι με ένα μηχανάκι.
Πραγματικά πιστεύω ότι εδώ πέρα έχει φουλ ωραία μέρη να εξερευνήσεις έτσι και να δεις στην Εύβοια γενικότερα. Και ελπίζω τώρα φέτος το καλοκαίρι που θα έχουμε έτσι και χρόνο να κάνουμε λίγο διακοπούλες. Λοιπόν, εμείς τώρα έχουμε πάρει το δρόμο της επιστροφής σιγά σιγά με τα παιδιά. Αυτά για σήμερα ομάδα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Άμα σας άρεσε το βιντεάκι κάντε ένα like και ένα subscribe. Και ας μην έχουμε και κάθε εβδομάδα βίντεο ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Τα φιλιά μου και να προσέχετε.